Ένα θέμα που έχει συζητηθεί τον τελευταίο καιρό είναι το θέμα του ιού της γρίπης ή τα 1N1, που όπως αποδείχθηκε δεν διαφέρει και πολύ από μια κλασική γρίπη. Βάσια, γνωρίζεις τι είναι η νέα γρίπη ή τα 1N1? Ναι, γνωρίζω πως ο ιός ή τα 1N1 είναι ένας καινούριος ιός γρίπης που συνδυάζει γονίδια γρίπης χείρων, γρίπης πτηνών και ανθρώπινης γρίπης. Λόγω των θανάτων που προκλήθηκαν από τον ιό και της ικανότητας του ιού να μεταδίδεται εύκολα από άνθρωπο σε άνθρωπο, η παγκόσμια κοινότητα τέθηκε σε συναγερμό. Και να σου πω, ξέρεις πώς μεταδίδεται αυτός ο ιός? Ναι, κυρίως με στα γονίδια από άτομο σε άτομο που αποβάλλονται με το βήχα, το φτέρνισμα, την ομιλία. Κάθε άτομο που είναι σε στενή επαφή με πάσχοντες κινδυνεύει να νοσήσει. Και ποια είναι τα συμπτώματα αυτής της νέας γρίπης? Τα πιο συχνά συμπτώματα είναι ο βήχας, ο πυρετός, ο πονόλαιμος, η κακουχία και ο πονοκέφαλος. Ποιοι κινδυνεύουν να νοσήσουν από αυτή τη νέα γρίπη? Οι ευπαθείς ομάδες, που είναι τα παιδιά κάτω των 5 ετών, είναι οι ηλικιωμένοι, οι έγκυες, οι παχύσαρκοι, οι καπνιστές και γενικά όποιοι έχουν χρόνια προβλήματα υγείας. Προκειμένου να αποφύγουμε τη μετάδοση του ιού, προσέχουμε τα εξής πράγματα. Καλύψουμε το στόμα μας με ένα χαρτομάτιλο, όταν βήχουμε ή φτερνιζόμαστε. Εναλλακτικά μπορούμε να καλύψουμε το στόμα μας με τον αγκώνα μας όταν βήχουμε ή φτερνιζόμαστε. Πετάμε άμεσα το χρησιμοποιημένο χαρτομάτιλο στον κάδο απορριμμάτων. Αποφεύγουμε να αγγίζουμε τα μάτια, τη μύτη και το στόμα. Αποφεύγουμε να καπνίζουμε ή το κόβουμε. Στη συνέχεια, αγαπητοί φίλοι, θα έχετε την ευκαιρία να παρακολουθήσετε αποσπάσματα από αθλητικές και πολιτιστικές εκδηλώσεις του σχολείου μας. Ο Σύλλογος Διδασκόντων ακούέλαβε υπόψη της αντίστοιχες διατάξεις περί προϋποθέσεων απονομής τιμητικών διακρίσεων αποφασίζει. Ορίζει σημεοφόρο του γυμνασίου τη μαθήτρια Ντίλια Ερήσου Σοφών. Για να σκεφτούμε τώρα, επειδή πολλοί το υποβιβάζουν και το θεωρούν το γεγονός αυτό μια αυθόρμητη ενέργεια. Έξω στα μάτια. Αυτή είναι η ενστικτόδικη αντίδραση. Αυτό είναι το αυθόρμητο. Το συνειδητό είναι ύστερα από σκέψη. Δεν είναι λοιπόν αυθόρμητη η αντίσταση του μάτιου του υπόγραφα. Είναι συνειδητή πράξη. Και κάνω μια ανάλυση. Εάν θέλετε συμφωνείτε, αν δεν θέλετε όχι. Και για ό,τι σας έχω πει ως τώρα, δεν θέλω να το αποδεχτείτε. Θέλω να το σκεφτείτε, θέλω να το αμφισβητήσετε, θέλω να το αντικρούσετε αν θέλετε, αλλά με επιχειρήματα. Μια τέτοια στιγμή ήταν εκείνη του αγώνα των φοιτητών του Πολυτεχνείου. Εδώ η νεολαία μαχόταν όχι για προσωπικά και ταξικά ωφέλη, αλλά για την ελευθερία όλων των Ελλήνων. Μαχόταν για να λυθούν επιτέλους τα βαριά δεσμά της 7ετίας.
ο ραδιοφωνικός σταθμός του Πολυτεχνείου, ο οποίος από την πρώτη μέρα της λειτουργίας του κατακτά μεγάλη ακροαματικότητα, αποτελεί τη μοναδική πηγή πληροφόρησης για τα όσα συμβαίνουν στις κινητοποιήσεις κατά του στρατιωτικού καθεστώτος. Μια στιγμή αν ξεχαστείς, αύριο οι άνθρωποι θα χάνονται στη δίνη του πολέμου. Έτσι και σταματήσεις για μια στιγμή να ονειρευτείς, εκατομμύρια ανθρώπινα όνειρα θα γίνουν στάχτα από τις φωτιές. Δεν έχεις καιρό για τον εαυτό σου, αν θες να λέγεσαι άνθρωπος. Αν θες να λέγεσαι άνθρωπος, μπορεί να χρειαστεί και να πεθάνεις για να ζήσουν οι άλλοι. Θα πρέπει να μπορείς να θυσιάζεις ένα οποιοδήποτε πρωινό. Αν θες να λέγεσαι άνθρωπος, θα πρέπει να μπορείς να στέκεσαι μπροστά του φέκια.